Η βιοτεχνία Τάτσης δραστηριοποιείται στον χώρο των γαλακτοκομικών από το 1993, στην αρχή με ένα εργαστήριο στην Άρτα, φτιάχνοντας γιαούρτι, πρόβιο, αγελαδινό, παραδοσιακό και μικρές ποσότητες φέτα. Στη συνέχεια οι ανάγκες της αγοράς μας αναγκάσαν να κάνουμε προς το καλύτερο βέβαια μια μετεγκατάσταση το 2003 στον καινούριο χώρο της εταιρείας της βιοτεχνίας που βρίσκεται έξω από την Άρτα. Τα προϊόντα μας πλέον δεν είναι μόνο γιαούρτι παραδοσιακό, αγελαδινό και πρόβιο, καθώς και φέτα που φτιάχναμε στο ξεκίνημα όταν είχαμε κάνει το μικρό εργαστήριο στην Άρτα. Τώρα φτιάχνουμε πρόβιο, γιαούρτι, αγελαδινό παραδοσιακό, αγελάδος τυποποιημένο, εμφιαλώνουμε ξινόγαλο και στη συνέχεια κάνουμε όλη την γκάμα τυριών, ξεκινώντας από φέτα βαρέλι, φέτα δοχείο, γραβιέρα, κεφαλογραβιέρα, κεφαλοτήρι, ανθότυρο. Η ιδιαιτερότητα στα τυριά μας είναι ότι είναι ιδιαίτερα γευστικά και ο λόγος είναι ότι δεν χρησιμοποιούμε καλλιέργειες ευρωπαϊκού τύπου, χρησιμοποιούμε δικές μας καλλιέργειες, τις οποίες τις φτιάχνουμε οι ίδιοι. Θεωρούμε ότι έχουν μια μεγάλη ιδιαιτερότητα και ο καταναλωτής, δοκιμάζοντας τα προϊόντα μας, καταλαβαίνει από την πρώτη στιγμή ότι υπάρχει μια διαφορετικότητα στη γεύση και στην ποιότητα των προϊόντων. Το 25% της παραγωγής σε γραβιέρα γίνεται εξαγωγή στη Γαλλία και το 75% είναι στην εγχώρια αγορά. Συμμετέχουμε σε εκθέσεις στο εξωτερικό τυριών και πρόσφατα το Νοέμβριο του 2014 συμμετείχαμε στην έκθεση στο Μόναχο στη Γερμανία και οι εντυπώσεις που πήραμε από το γερμανικό κοινό ήταν πάρα πολύ θετικές και μας έδωσε δύναμη και κουράγιο να συνεχίσουμε να παράγουμε και να φτιάχνουμε όσο το δυνατόν πιο καλύτερα, πιο γευστικά, ποιοτικά προϊόντα για τον καταναλωτή.